Θα τα συζητήσουμε όλα αυτά με τον στρατιωτικό αναλυτή και συγγραφέα, τον Σάββα Καλεντερίδη. Κύριε Καλεντερίδη, καλή σας μέρα. Καλημέρα κύριε Ψήλο, καλημέρα. Τι περιμένουμε, τι μηνύματα έχουν έρθει πέρα από αυτά που έχουν ανακοινωθεί επισήμως από το State Department για μια πολύ ισχυρή σχέση Ελλάδας-ΗΠΑ. Τι μηνύματα έχουμε από αυτή την επίσκεψη σε σχέση φυσικά πάντα με τα ελληνοτουρκικά? Καταρχάς, όσον αφορά τον τέταρτο γύρο των συνομιλιών αυτής της στρατηγικής συνεργασίας, θεωρώ ότι θα συζητηθούν θέματα εμβάθυνσης. Δηλαδή, τρεις είναι οι πυλώνες της συνεργασίας με τις ΗΠΑ: Σούδα, Λάρισα, Αλεξανδρούπολη. Εκεί έχουν γίνει πολλά, έχουν να γίνουν ακόμα πολλά. Ας ελπίσουμε ότι η Ελλάδα θα εξασφαλίσει ανταλλάγματα για αυτή την συνεργασία, διότι ίσως να μην έχει αντιληφθεί. Ακριβώς. Κύριε Καλεντερίδη, ναι. Να σας διακόψω ένα λεπτό. Βλέπουμε στις οθόνες μας τις κοινές δηλώσεις Δένδια, Μπλίνκεν. Αν μπορούμε να συνδεθούμε, να ακούσουμε για ένα λεπτό τον κύριο Δένδια. Η κοινωνία συγκέντρωσε και συνεχίζει να συγκεντρώνει τόνους ανθρωπιστικού υλικού, το οποίο μεταφέρεται στον τουρκικό και στον συριακό λαό. Επίσης, συμφωνήσαμε με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών ότι δεν πρέπει να περιμένουμε καταστροφές για να ομαλοποιήσουμε τις σχέσεις μας. Σήμερα είχαμε την ευκαιρία να μιλήσουμε με τον Τόνι Μπλίνκεν για την συνεργασία μας εντός των διεθνών οργανισμών, αλλά και των πολυμερών σχημάτων, όπως τη συνεργασία 3+1 και την προοπτική να δυναμώσει ακόμη περισσότερο. Ένα άλλο θέμα που μας απασχόλησε σήμερα ήταν το ενεργειακό. Ειδικά οι κινήσεις που πρέπει να γίνουν για την απεξάρτηση από τα ρωσικά ορυκτά καύσιμα. Ακούμε τον κύριο Δένδια με τον κύριο Μπλίνκεν. Κύριε Καλεντερίδη, ακούσατε τον Έλληνα Υπουργό Εξωτερικών. Ποια είναι η εκτίμησή σας, λοιπόν? Ναι, το 3+1 ήταν προγραμματισμένο να γίνει τώρα. Δεν έγινε, γιατί δεν θέλαμε να ενοχλήσουμε την Τουρκία. Είχε αποφασιστεί η αναβολή του 3+1 πριν το σεισμό. Θεωρώ λοιπόν ότι ο ελληνικός λαός ίσως να μην έχει αντιληφθεί πόσο σημαντικό είναι για τις ΗΠΑ και η βάση στη Λάρισα, η οποία, εξ όσων πληροφορούμε, διευρύνεται. Γίνεται μια πολύ μεγάλη αεροπορική βάση των ΗΠΑ στη Λάρισα, ενώ η Αλεξανδρούπολη, το λιμάνι της Αλεξανδρούπολης αναδεικνύεται σε ένα κομβικής σημασίας λιμάνι για την εξυπηρέτηση της ανατολικής πτέρυγας του ΝΑΤΟ. Αυτό το απέδειξε τώρα στη διάρκεια της κρίσης. Όμως θεωρώ, κύριε Ψήλο, ότι το πιο σημαντικό ζήτημα που θα πρέπει να μας απασχολήσει είναι οι δηλώσεις που έκανε ο Μπλίνκεν απευθυνόμενος στον ομόλογό του στην Τουρκία, στον κύριο Τσαβούσογλου, δίνοντάς του απίστευτα κίνητρα για να καμφθούν οι αντιστάσεις της Τουρκίας και να δεχθεί μια συμφωνία στην Ανατολική Μεσόγειο. Αν μου επιτρέψετε να πω στους τηλεδιατές μας επακριβώς τι είπε: αν επιληθούν μακροχρόνια προβλήματα όπως αυτά των θαλασσίων διαφορών, τότε υπάρχουν τεράστιες δυνατότητες, καθώς η Τουρκία θα βρίσκεται στο επίκεντρο της ροής της ενέργειας. Της ροής της ενέργειας στη Μεσόγειο, στο Αιγαίο. Μάλιστα. Κυρίως όμως στην Ανατολική Μεσόγειο. Η Τουρκία θα έχει τεράστιο όφελος στο να βρίσκεται στο επίκεντρο της ροής της ενέργειας από τη Βόρεια Αφρική στην Ευρώπη. Αυτό θα είναι προς το συμφέρον του τουρκικού λαού, των τουρκικών εταιριών και της Τουρκίας. Η επίλυση λοιπόν αυτών των μακροχρόνιων διαφορών θα φέρει νέες μεγάλες ευκαιρίες. Θεωρώ λοιπόν ότι θα πρέπει να περιμένουμε πρωτοβουλία των ΗΠΑ να φέρει κοντά την Ελλάδα και την Τουρκία για να βρεθεί μια λύση στις διαφορές, όπως λένε οι ΗΠΑ, στις διεκδικήσεις, όπως λέμε εμείς, της Τουρκίας. Ίσως να μην είναι και τυχαία η παρέμβαση που έκανε η κυρία Ντόρα Μπακογιάννη, η πολύπειρη πρώην Υπουργός Εξωτερικών, που μίλησε για συνεκμετάλλευση ενεργειακών πόρων στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο. Μήπως κάτι παραπάνω ξέρει η κυρία Μπακογιάννη? Ναι, μίλησε στον συνάδελφό του, τον κύριο Σαχίνη, στο Κρήτη TV και είπε ότι θεωρεί ότι στο μέλλον θα γίνει μια πολυμερής διάσκεψη στην Ανατολική Μεσόγειο, όπου θα ρυθμιστούν αυτά τα προβλήματα. Αυτό είναι και μια πρόταση του Ερντογάν.
Ξέρετε, η λέξη συνεκμετάλλευση δεν πρέπει να μας φοβίζει, κύριε Ψήλο, και να μην φοβίζει και τους Έλληνες. Συνεκμετάλλευση είναι η έννοια που αφορά οριοθετημένες θαλάσσιες ζώνες, κοιτάσματα που βρίσκονται πάνω στα όρια. Για παράδειγμα, εδώ και χρόνια γίνεται συνεκμετάλλευση μεταξύ του Κατάρ και του Ιράν. Στο Πάρς το κοίτασμα που βρίσκεται. Λοιπόν, άρα όταν υπάρχει στη μέση ένα κοίτασμα, εκ των πραγμάτων δεν θα πούν δύο πλατφόρμες. Μία θα μπει και θα παίρνει η κάθε πλευρά αυτό που της ανήκει. Αυτό είναι συνεκμετάλλευση. Συνδιαχείριση είναι αυτή η λέξη που πρέπει να μας φοβίζει, γιατί αφορά κοιτάσματα σε μη οριοθετημένες περιοχές, που εκεί θέλουν να τα πάνε 50-50, όμως εάν βάλεις κάποιον να ανέμεται μία περιοχή, τότε θεμελιώνει και δικαιώματα κυριαρχικά. Και αυτό είναι το μεγάλο πρόβλημα. Ασφαλώς, μακάρι να βρεθεί ένας τρόπος, Διεθνές Δικαστήριο της Χάγης λέμε, και να οριοθετηθούν οι θαλάσσιες ζώνες και στο Αιγαίο και στην Ανατολική Μεσόγειο, και από εκεί και μετά, αν υπάρχουν κοιτάσματα πάνω στην ενόριο γραμμή Ελλάδας-Τουρκίας, ό,τι δικαιούται ο καθένας να το πάρει με συνεκμετάλλευση. Αυτό όμως σημαίνει, κύριε Καλεντερίδη, και να κλείσουμε με αυτό, ότι θα πρέπει η Τουρκία ουσιαστικά να αποδεχθεί την αποποίηση του τουρκολιβικού συμφώνου και άλλες εξελίξεις που δεν νομίζω ότι η τουρκική εξωτερική πολιτική είναι διατεθειμένη να το κάνει. Και τη γαλάζια πατρίδα. Γιατί η Τουρκία δεν δέχεται ότι τα νησιά έχουν υφαλοκρηπίδα. Και αυτό είναι το βασικό πρόβλημα. Και γι' αυτό δεν θέλει να παραπέμψουμε το ζήτημα στη Χάγη, θέτοντας επίσης και ζήτημα κυριαρχίας των νησιών. Και αποστατικοποίησης των ελληνικών νησιών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Καλεντερίδη για την εξαιρετική του πάντα ανάλυση. Καλή σας μέρα, κύριε Καλεντερίδη.